Έλα, αλλάξτε εκεί πέρα, αλλάξτε την μπάλα. Ωραίος, μπράβο. Έτσι, μπράβο. Όχι ρε, στον άλλο. Εσύ να πιστέψω, αλλά δεν ξέρω. Έτσι μου είπε, τώρα τι να σου πω. Κάποιος λέει μέτρησε, ποιος μέτρησε δεν ξέρω. Μπράβο ρε. Μπράβο ρε, βάλτο ρε. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Μπράβο. Πέντε. Πάρε πίσω αυτό που λες ότι είμαι κατσικοπόδαρος. Αφού σε ένα αγώνα πήγες στο Παναθηναϊκό και χάσατε, τι να πάρω πίσω. Τι δεν λέει τίποτα. Μπράβο Αλέξη! Τον χτύπησε σακά. Σηκώ πάνω ρε! Σηκώ πάνω βρε! Σηκώ πάνω! Εμένα πάντως μου κάνει παράπονο ότι δεν φωνάζουν στους αγώνες. Δεν ακούει. Δεν ακούει. Γιατί παίζει αριστερά και δεν ακούς ρε. παίζει αριστερά ο γιος σου, παίζει αριστερά του. Είναι μεγάλη και εμείς είμαστε από τη δεξιά. Λέω δεν ακούς, τι λες. Μόνο την άλλη άκουσα προχθές, το μαλάκα το διαιτητή. Την άκουσα αυτή. Αυτό τα ακούει, Ποια ήταν αυτή λέει, ποια ηλίθεια ήταν αυτή. Νίκος Κουτσένη ή έτσι περπατάει. Όχι, τώρα τον ευτύπησε, τώρα χτύπησε. Τι γίνεται. Αλλά αυτός 5 φορές μας κάνει πλάκα, δηλαδή συνέχεια το κάνει. Μα μαλάκας, δηλαδή αφήνει τώρα στα παιδάκια τέτοια φάουλα. Έχασε με τον τέρπι. Μίτσο αμαδές. Τώρα τα πούλια έχει ένα μεγάλο αστέρα. Αυτό γιατί είπε βγήκα τη φαντάρι. Α, ναι. Μήπως έχουμε μεγαλύτερους από αυτούς. Από μπάλα δεν είναι. Μήπως έχουμε μεγαλύτερα παιδιά και δεν το ξέρουμε. 94-95. Εσείς τι έχετε? 94 όλα. Γιατί έχετε 96? Μπράβο, Τζέισον. Είστε πέσει, δεν σας κερδίσαμε 2 φορές. Καλό, δεν σε Αφού έχουν καλύτερη ομάδα, ρε φίλε, δεν βλέπετε ότι έχουν καλύτερη ομάδα. Ποια κουβέντα τώρα. Όχι, αλλάζουν καλά και εμείς παίζουμε 93 όλοι. Μιλάει το σκόλ, είναι μεγάλη. Μιλάει, δεν τα βλέπω. Πάλι. Γιατί να το πάρουμε, μήπως θα χάσουμε από κανέναν. Το κονόμαστε ποτέ δεν το πλάω. Και όλες καλύτερη ομάδα να το παραδέχουν πια. Αυτό είναι. Μπροστά. Τι τους είναι τώρα και είναι τόσο ψηλά τα παιδιά. Αναβολικά. Αναβολικά τους δίνουν. Αρφημένα πάντως δεν είναι. Το δικό είναι πιο μικρό. Ο Εσέι που έπαιζε στο πρώτο γύρο δεν ήταν. Ο Νίκος δεν έχει μπουφάνει. Δεν το έχουμε εκεί πέρα. Εδώ τα έφυγε, πήγανε μέσα. Ναι, μπράβο. Εδώ μπορούσε να καθίσουν εκεί πέρα. Ναι, το χέρι κάνει βρε κακομύρι. Μα έρθει η διαιτητής εσύ εδώ. Δεν είναι δυνατό. Κάνει κίνηση ολόκληρη. Θα μίσει τους βαθμούς.
Έλα ρε. Πάρτο βρε! Πάρτο! Ποιος ήταν, Τρία βγήκανε, πέσα. Και μετά βγήκανε 94 και έπρεπε. Πλάγια, έτσι, μπράβο. Κάψεις ρε παιδιά να βγει. Κάψεις να βγει βρε αριστερά. Έλα, άντε ρε. Εντάξει. Άντε, ωραίο. Καλό είναι η τσάρα. Είσαι πεντάδα, μπράβο, ναι, ναι. Έλα. τον ηθοποιό. Μπροστά. Ναι, ναι, δεν βγήκε στο εξωτερικό Πατρίκη μια... Έλα, δεν. Α, κόρνερ είναι. Έλα, αυτό είναι γκολ με κεφαλιά είναι αυτό, έλα. Τι έδωσε εδώ. Σε μερικούς όχι. Μέσα. Πολύ καλός νομίζω δηλαδή.